για τις νέες του αρμοδιότητες ως υπεύθυνος του Προγράμματος Αγροτικής Ανάπτυξης 2014-2020, καθώς και για τον χαρακτήρα που υπηρετούν τα νέα προγράμματα που βρίσκονται κάτω από τη δική του επίβλεψη, μίλησε στην κάμερα της τηλεόρασης του Σέντερο Σωτήρης Παπαδόπουλος. Ο Περιφερειάρχης θεώρησε ότι το Πρόγραμμα Αγροτικής Ανάπτυξης, καθώς και τα άλλα ευρωπαϊκά προγράμματα που χειρίζεται η Περιφέρεια, πρέπει να δοθούν ως αρμοδιότητα σε Περιφερειακό Σύμβουλο προκειμένου να έχει και ο ίδιος καλύτερα την εποπτεία αυτών των προγραμμάτων, και γι' αυτό θεώρησε, και είναι προς τιμή μου και τον ευχαριστώ γι' αυτό, να μου αναθέσει τα καθήκοντα του Προγράμματος Αγροτικής Ανάπτυξης 2014-2020 σε μένα, όπως και την εποπτεία των προγραμμάτων, των ευρωπαϊκών προγραμμάτων που ασχολείται η Περιφέρεια. Προγράμματα τα οποία δεν είναι τα τετριμένα που δίνουμε στο Ιντερεκ σε κάθε προγραμματική σύμβαση, τα ίδια και τα ίδια να ταΐσουμε άγρια πανίδα. Όχι. Είμαστε σε μια εποχή η οποία θα πρέπει να είμαστε φιδωλοί όσο αφορά τα προγράμματα και να σχεδιάζουμε προγράμματα τα οποία θα έχουν πραγματικό αποτέλεσμα και φιλοπεριβαλλοντικό αλλά και κοινωνικό. Και φυσικά να έχει αποτέλεσμα στην κοινωνία. Έτσι δηλαδή η διαχείριση της άγριας πανίδας στην περιοχή θα βοηθήσει και για τις καταστροφές που γίνονται από τα αγριογούρνα στην περιοχή της, και της Ξάνθης αλλά και του Εύρου. Ο ίδιος δεν παρέλειψε να αναφερθεί και στην έκταση της ζημιάς στην Θάσο, η οποία φτάνει σε αριθμό περίπου τα 80.000 στρέμματα, ενώ υπενθύμησε και την έναρξη υποβολής των αιτήσεων που αναφέρονται σε κτηνοτρόφους και μελισσοκόμους του νησιού που έχασαν το ζωικό και φυτικό τους κεφάλαιο. Στη Θάσο δεν έχουμε ακόμα πλήρη εικόνα. Από την Τρίτη ξεκίνησαν οι αιτήσεις για να αποζημίωσεις από τον ΕΛΓΑ. Μπορούν να υποβάλουν αιτήσεις δηλαδή όσοι κτηνοτρόφοι ή μελισσοκόμοι υπέστησαν ζημιά, δηλαδή κάηκε το ζωικό τους κεφάλαιο ή το μελίσι τους, και από χθες ξεκίνησαν και οι αιτήσεις για το φυτικό κεφάλαιο, δηλαδή όσα είχαμε ελιές οι οποίες καταστράφηκαν. Μιλάμε για μια έκταση περίπου γύρω στους 80.000 στρέμματα που έχουν καεί, άλλους λιγότερο, άλλους λίγο περισσότερο, κάπου εκεί βρίσκεται πάντως η τέτοια, θα γίνει η καταγραφή, η πλήρης καταγραφή. Πιέζουμε πάρα πολύ στον ΕΛΓΑ προκειμένου να πάνε γρήγορα οι γεωπόνοι του ΕΛΓΑ ή οι κτηνίατροι να πάνε να κάνουν απογραφή της ζημιάς, κυρίως του ζωικού κεφαλαίου, γιατί αυτό μας ενδιαφέρει άμεσα, να μην δημιουργήσουμε κάποια δευτερογενή μόλυνση από τα πρόβατα, από τα κατσίκια που είναι καμένα και βρίσκονται πάνω στο χώμα, θα πρέπει αυτά να θαυτούν, επομένως θα πρέπει άμεσα να γίνει αυτή η καταγραφή από τον ΕΛΓΑ, και προκειμένου να μην έχουμε κάποια μόλυνση.